Ναι. Πάμε. Το είπα πριν. Είπα ότι μία γυναίκα και στην καρέκλα που κάθεται όταν σε γουστάρει, τα διέπε στο ξυλαράκι στη γωνία και με δύο κουνήματα τα έχει πετάξει όλα. Ναι. Ενώ εμείς πρέπει να τον παίξουμε με τα δύο χέρια για να τα πετάξουμε. Ναι. Όχι με το ένα. Ναι. Και μην τη λες την άλλη τη γυναίκα, είσαι η ένα, ξέρω εγώ. Είσαι ένα πηγάκι κακό. Ναι. Έτσι. Ναι. Είσαι ένα αρκουδάκι που θέλει να με φάει, να μ' αρπάξει. Ναι. Πες έτσι. Ναι. Αρκουδάκι. Ναι. Σε έχει φάει κανένα αρκουδάκι? Με έχουν αρπάξει, πώς και με έχει πονέσει, αλλά δεν έχω μιλήσει. Δεν είπα ποτέ τίποτα, δεν την κατάκρινα καμία. Εκεί που πάω να τη στρασούρω όλα, εκεί σταματάω. Και λέω μη. Δεν είναι τυχαίο, όλα τα τραγούδια μιλάνε. Η γυναίκα κρύβει 15 διαβόλους μέσα στο κορμί της. Η γυναίκα φυλάκισε τον διάβολο μέσα στο μπουκάλι. Το έκαμε άντρας αυτό. Γιατί ο Θεός είπε πύργη, γη και θάλασσα. Γιατί είναι και τα τρία ονόματα εθνικά, αναρωτήθηκε ποτέ? Δεν είναι κανένα αντικό όνομα, είναι εθνικά και τα τρία. Έπεσε στη θάλασσα, τη βλέπεις, γαλήνη τη θάλασσα. Σε τι φάση σε πιάσαμε ρε Κωστή, έχεις γράψει πρωί-πρωί. Σε πήρε, σε έφαγε. Φωτιά. Πας απάνω, τη ζεσταίνεσαι. Άμα αποκοιμηθείς λίγο θα σε κάψει. Έτσι είναι και η γυναίκα, άμα κλείσει τα μάτια λίγο και βρει την ευκαιρία θα καμακώσει τον Άλφα, που είναι από δίπλα. Το πεζές. Ναι. Γι' αυτό πρέπει να είσαι ευγενικός πάντα μαζί του και να τις έχεις τα κομμάτια σου πάντα. Πιο δυνατά πες το αυτό, το Πρέπει να τελευταίο. είσαι ευγενικός μαζί με τις γυναίκες και να τις έχεις πάντα τα κομμάτια. Δηλαδή ευτυχισμένες από το πούτσο. Τίποτα.